Αν αισθάνεσαι εξαντλημένος, όχι μόνο σωματικά, αλλά και πνευματικά, τότε αυτή η φωνή είναι για σένα. Ο Άγιος Παΐσιος δεν μιλούσε απλώς για κόπωση, μιλούσε για μια βαθύτερη φθορά που σιγά σιγά σβήνει τη φλόγα της ψυχής. Πόσες φορές δεν έχεις νιώσει σαν να προχωράς μέσα σε ομίχλη, κάθε μέρα να σε βαραίνει λίγο περισσότερο, σαν μια αόρατη πέτρα μέσα στο στήθος. Σηκώνεσαι, εργάζεσαι, προσεύχεσαι, αλλά μέσα σου κάτι λείπει. Η ειρήνη, η παρηγοριά, το φως. Και αυτό δεν είναι απλώς μια κακή διάθεση. Είναι μια κραυγή από τα έγκατα της ψυχής. Κουράστηκα, Κύριε, δεν αντέχω άλλο. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε: Ο Θεός επιτρέπει τον κόπο όχι για να μας συντρίψει, αλλά για να μας καλέσει κοντά Του. Κι όμως, πόσοι από εμάς, αντί να τον πλησιάσουμε, απομακρυνόμαστε? Πόσες φορές έχεις πει μέσα σου: Δεν μπορώ να προσευχηθώ σήμερα, δεν έχω δύναμη, ή χειρότερα, ο Θεός δεν με ακούει πια? Και εδώ ακριβώς βρίσκεται η παγίδα. Η κόπωση δεν είναι πάντα φυσική, είναι πνευματική. Είναι η στιγμή που ο διάβολος ψιθυρίζει: Είσαι μόνος, ο Θεός σε ξέχασε, δεν αξίζεις καν να τον πλησιάσεις. Αλλά ο Άγιος Παΐσιος μας προειδοποιεί: Μην εμπιστεύεσαι αυτούς τους ψιθύρους. Δεν είναι η φωνή του Θεού. Ο Θεός μιλά με ειρήνη, όχι με σύγχυση, με ελπίδα, όχι με απόγνωση, με φως, όχι με σκοτάδι. Σκέψου το, πότε ήταν η τελευταία φορά που κάθισες πραγματικά ήσυχος, που δεν κρατούσες το κινητό, που δεν σκεφτόσουν το επόμενο καθήκον, που απλώς έκλεισες τα μάτια και είπες: Κύριε, είμαι εδώ, κουρασμένος, αλλά δικός σου. Ο Άγιος έλεγε: Όταν κουράζεσαι, μη συνεχίζεις με τη βία. Κάτσε λίγο, κλάψε, αν χρειαστεί. Και πες μια μικρή προσευχή από την καρδιά σου. Όχι λόγια πολλά, μόνο μια αναπνοή πίστης. Αυτό αρκεί. Αν κουράστηκες, δεν είσαι αδύναμος, είσαι άνθρωπος. Και ο Θεός δεν περιμένει ήρωες. Περιμένει καρδιές. Καρδιές ταπεινές που λένε: Βοήθησέ με, Πατέρα. Εσύ έχεις φτάσει ποτέ στο σημείο να προσεύχεσαι με δάκρυα και να νιώθεις ότι δεν άλλαξε τίποτα? Ή να ντρέπεσαι να του πεις πόσο εξαντλημένος είσαι? Ο Άγιος Παΐσιος μας θυμίζει: Δεν χρειάζεται να του κρύβεις την αδυναμία σου. Εκεί, μέσα στην εξάντληση, είναι που φανερώνεται η μεγαλύτερη χάρη. Όταν δεν έχεις τίποτα να του προσφέρεις, εκείνος προσφέρει τον εαυτό του. Μην ντρέπεσαι για την κόπωση σου. Είναι η πρόσκληση που στέλνει ο Θεός για να τον πλησιάσεις. Γράψε μας στα σχόλια. Ποια είναι η στιγμή που ένιωσες περισσότερο κουρασμένος και τι έκανε ο Θεός για σένα τότε? Κάποια στιγμή όλοι περνάμε από την έρημο της εξάντλησης. Όχι μόνο της σωματικής, αλλά της ψυχικής. Εκεί όπου καμία παρηγοριά δεν αγγίζει την καρδιά. Ούτε οι λέξεις των ανθρώπων, ούτε τα τραγούδια, ούτε τα βιβλία. Μόνο σιωπή. Μόνο το «Γιατί, Θεέ μου». Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε πως η μεγαλύτερη κούραση δεν είναι αυτή του σώματος, αλλά αυτή που βαραίνει τη συνείδηση. Όταν ο άνθρωπος νιώθει ότι όλα γίνονται μάταια, ότι τίποτα δεν αλλάζει όσο κι αν παλεύει, εκείνος στο καλύβι του στο Άγιον Όρος δεχόταν χιλιάδες ανθρώπους που έλεγαν «Γέροντα, δεν αντέχω πια». Και τους απαντούσε με βαθύ βλέμμα και ήρεμη φωνή: «Ούτε εγώ άντεχα κάποτε, αλλά έμαθα να ξεκουράζομαι στο θέλημα του Θεού». Πώς να το κάνεις αυτό? Πώς να ησυχάσεις όταν όλα γύρω σου φωνάζουν πίεση, όταν η οικογένεια σε χρειάζεται, όταν οι υποχρεώσεις σε κυνηγούν, όταν οι σκέψεις δεν σταματούν ούτε τη νύχτα? Ξεκίνα από κάτι μικρό, 3 λεπτά. Κλείσε τα μάτια σου. Πες με την ψυχή σου: «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με». Μην το λες μηχανικά. Πες το σαν να είναι η μόνη σου σανίδα. Κράτα τον εσωτερικό σου πόνο σαν προσφορά. Ο Άγιος Παΐσιος το έλεγε: «Ό,τι σε κουράζει, κάν το προσευχή, όχι γκρίνια». Μην περιμένεις να φύγει η κόπωση για να αρχίσεις να προσεύχεσαι. Προσευχήσου μέσα στην κόπωση. Εκεί είναι το μυστικό. Η πιο δυνατή προσευχή είναι αυτή που βγαίνει από τα βαθύτερα σκοτάδια, όταν δεν βλέπεις διέξοδο, αλλά εξακολουθείς να λες «Σε εμπιστεύομαι, Θεέ μου». Ο γέροντας έλεγε επίσης: «Το σώμα μπορεί να εξαντληθεί. Η ψυχή όμως, όταν έχει ταπείνωση, ανανεώνεται». Και ποιο είναι το πρώτο βήμα προς την ταπείνωση? Η αποδοχή ότι είσαι κουρασμένος, ότι χρειάζεσαι βοήθεια, ότι δεν μπορείς μόνος σου. Πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να κρύψουν την κόπωση τους, φοβούνται πως θα φανούν αδύναμοι. Αλλά ο Άγιος Παΐσιος μας δίδαξε ότι η αδυναμία είναι η πιο τίμια προσευχή. Όταν δεν έχεις τίποτα, να πεις «Αλλά κοιτάς το Χριστό με μάτια που τρέμουν,
Εκείνος καταλαβαίνει. Σκέψου. Πότε ήταν η τελευταία φορά που κάθισες με ησυχία και παραδέχτηκες ότι χρειάζεσαι ξεκούραση από τα βάρη της ψυχής σου? Δεν είναι κακό να κουράζεσαι. Κακό είναι να μην ζητάς το χέρι που μπορεί να σε σηκώσει. Η ανάπαυση του Θεού δεν είναι ύπνος. Είναι ειρήνη. Είναι το να νιώθεις μέσα στη θύελλα ότι κάποιος σε κρατά. Και αυτό το πρόσωπο είναι ο Χριστός. Όπως είπε ο γέροντας, είναι δίπλα σου. Απλώς μίλα του σαν παιδί που κουράστηκε και τρέχει στην αγκαλιά του πατέρα. Αν η ψυχή σου φωνάζει από σιωπηλό πόνο, ήρθε η ώρα να ακούσεις το κάλεσμα της χάρης. Και τότε ήρθε ο Νίκος, ένας απλός άνθρωπος, πατέρας 2 παιδιών. Δεν ήταν ούτε θεολόγος, ούτε μοναχός. Ήταν κουρασμένος, πολύ κουρασμένος. Και δεν το έκρυβε. Κάθε πρωί ξυπνούσε με το ίδιο βάρος. Όχι γιατί το σώμα του δεν άντεχε, αλλά γιατί η ψυχή του έμοιαζε σαν ένα σπίτι χωρίς φως. Προσευχόταν, αλλά ένιωθε ότι ο ουρανός σιωπούσε. Πήγαινε στη δουλειά, χαμογελούσε στα παιδιά του, αλλά μέσα του υπήρχε ένα μεγάλο «γιατί». Γιατί νιώθω μόνος, γιατί δεν με ακούει ο Θεός. Μια μέρα πήρε την απόφαση να πάει στο Άγιον Όρος. Άκουγε συχνά για τον Άγιο Παΐσιο και τον θαυμαστό τρόπο με τον οποίο έβλεπε μέσα στις καρδιές των ανθρώπων. Και όταν έφτασε εκεί, κάθισε σιωπηλός μπροστά στο καλύβι. Δεν είπε τίποτα. Μόνο δάκρυσε. Ο Άγιος Παΐσιος τον κοίταξε ήσυχα και του είπε μόνο αυτό. «Παιδί μου, το βάρος που κουβαλάς δεν είναι δικό σου. Είναι των άλλων που αγαπάς και αυτός είναι σταυρός. Αλλά ο Χριστός δεν μας έδωσε σταυρούς για να τους κουβαλάμε μόνοι μας. Μας τους έδωσε για να τον συναντήσουμε στον πόνο». Νίκος δεν ήξερε τι να απαντήσει. Αλλά εκείνη η φράση άναψε φως. Κατάλαβε πως η κόπωσή του δεν ήταν αδυναμία, ήταν προσφορά. Προσφορά που έγινε προσευχή. Πόσες φορές έχεις νιώσει κι εσύ σαν τον Νίκο? Να κουβαλάς βάρη που δεν ξέρεις από πού ήρθαν. Να ξυπνάς και να εύχεσαι να μην χρειαστεί να μιλήσεις σε κανέναν. Να γελάς, αλλά μέσα σου να φωνάζεις. Ο Άγιος Παΐσιος μας δείχνει έναν άλλο δρόμο. Όχι το δρόμο του ηρωισμού, αλλά το δρόμο της αληθινής ανάπαυσης. Και αυτή αρχίζει όταν πεις «Θεέ μου, κουράστηκα, δεν τα καταφέρνω. Πάρε, εσύ το τιμόνι». Υπάρχει θεραπεία σε αυτό. Και δεν είναι να παραιτηθείς, είναι να γονατίσεις. Όχι με απόγνωση, αλλά με εμπιστοσύνη. Όταν μια ψυχή κουρασμένη λέει «Σε ευχαριστώ Κύριε», ο ουρανός σκύβει και της απαντά με σιωπηλή ειρήνη. Και εσύ, πότε ήταν η τελευταία φορά που δέχτηκες την αδυναμία σου ως προσευχή? Πες το τώρα. Μη φοβάσαι. Η χάρη δεν έρχεται στους δυνατούς, έρχεται στους ειλικρινείς. Πόσες φορές σε έχουν ρωτήσει «Καλά είσαι?» και εσύ απαντάς με ένα κουρασμένο «ναι», απλώς για να τελειώνει η συζήτηση. Όμως μέσα σου, ξέρεις, δεν είναι απλώς μια κακή μέρα. Είναι μια κακή περίοδος. Μια κούραση που δεν ξεκουράζεται. Ένας κόμπος που δεν λύνεται. Και ο Άγιος Παΐσιος, με το ήσυχο του βλέμμα, με την πατρική του φωνή, έρχεται και σου λέει «Το σώμα ξεκουράζεται με τον ύπνο, αλλά η ψυχή μόνο με τον Θεό». Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό. Δεν θα ξεκουραστείς επειδή πήγες μια βόλτα, ούτε επειδή κοιμήθηκες νωρίς. Θα ξεκουραστείς όταν αφήσεις αυτό το βάρος, αυτό το «δεν αντέχω άλλο» στην αγκαλιά του Θεού. Και για να το κάνεις αυτό, χρειάζεται πρώτα να το παραδεχτείς. Είσαι κουρασμένος. Αισθάνεσαι ότι τα κάνεις όλα μόνος σου. Σου λείπει η παρουσία του Θεού, όχι επειδή εκείνος έφυγε, αλλά επειδή εσύ έκλεισες την πόρτα. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε «Όταν ο άνθρωπος δεν σηκώνει τα χέρια του στον ουρανό, σηκώνει βάρη που δεν του ανήκουν». Και αυτό είναι τόσο αληθινό. Σηκώνουμε ενοχές, υποχρεώσεις, προσδοκίες, φωνές από το παρελθόν, απαιτήσεις από το παρόν και ξεχνάμε το σπουδαιότερο, ότι είμαστε παιδιά του Θεού. Παιδιά που μπορούν να τον φωνάξουν, να του μιλήσουν, να του πούν «Είμαι κουρασμένος. Πατέρα, βοήθησέ με». Μπορεί σήμερα να μην αλλάξει τίποτα απ' έξω. Ο λογαριασμός θα είναι εκεί. Το πρόβλημα δεν θα εξαφανιστεί με μαγικό τρόπο. Αλλά κάτι μέσα σου θα αρχίσει να ησυχάζει. Και εκεί είναι που η χάρη ενεργεί, όχι φανερά, αλλά βαθιά. Αυτή είναι η ανάπαυση που μας υποσχέθηκε ο Χριστός. Ελάτε σε μένα όλοι όσοι κοπιάζετε και είστε φορτωμένοι, και εγώ θα σας αναπαύσω. Ο Άγιος Παΐσιος απλά μας το θυμίζει, με έναν τρόπο που μόνο ένας Άγιος μπορεί. Όχι με ηχηρές φράσεις, αλλά με ζωή, σιωπή και προσευχή. Και τώρα σταμάτα για ένα λεπτό. Κλείσε τα μάτια σου και πες «Κύριε, κουράστηκα, μείνε μαζί μου απόψε». Μην αγνοήσεις τα σημάδια της ψυχικής εξάντλησης. Δεν είναι μόνο το σώμα που βαραίνει, είναι η καρδιά που δεν αντέχει άλλο. Ο Άγιος
Παΐσιος μας άφησε παρακαταθήκες όχι για να τις θαυμάζουμε, αλλά για να τις εφαρμόζουμε, και ανάμεσα στα πιο συγκλονιστικά του λόγια ήταν εκείνα που αφορούσαν την αόρατη φθορά της ψυχής. Όχι αυτή που φαίνεται με δάκρυα ή φωνές, αλλά εκείνη που τρώει την εσωτερική ειρήνη σου, σιωπηλά λίγο κάθε μέρα. Μία φορά ένας επισκέπτης του είπε «Γέροντα, προσεύχομαι, αλλά νιώθω πως τίποτα δεν αλλάζει μέσα μου». Και εκείνος απάντησε «Δεν είναι ότι δεν ακούει ο Θεός. Είναι ότι δεν έχεις ακόμα σταματήσει να φωνάζεις εσύ». Σκέψου το, πόσες φορές προσευχόμαστε με αγωνία, αλλά μόλις τελειώσουμε, πιάνουμε πάλι το κινητό, ξαναμπαίνουμε στις έγνοιες, στα τηλεφωνήματα, στα προβλήματα και ξεχνάμε να μείνουμε λίγο με εκείνον που μόλις φωνάξαμε. Η προσευχή δεν τελειώνει με το αμήν. Η προσευχή συνεχίζεται στη σιωπή που ακολουθεί. Ο Άγιος Παΐσιος μας ενθαρρύνει να καλλιεργήσουμε αυτή τη σιωπή, όχι ως παθητικότητα, αλλά ως άνοιγμα. Έλεγε «Αν δεν ακούς τη φωνή του Θεού, ίσως είναι επειδή μιλάς εσύ ασταμάτητα». Και αυτή η φράση είναι μια κλίση για εσωτερική αλλαγή. Ας αφήσουμε για λίγο τις φωνές των άλλων. Ας αφήσουμε τις απαιτήσεις του κόσμου. Ας αποσυρθούμε για λίγα λεπτά στο κελί της καρδιάς μας. Εκεί, μόνο εκεί, μπορούμε να καταλάβουμε τι είναι αυτό που μας βαραίνει τόσο πολύ. Ρώτα τον εαυτό σου σήμερα. Από πού έρχεται η εξάντλησή μου? Είναι όντως μόνο εξωτερική? Ή μήπως έχει να κάνει με την αποστασιοποίηση από την πηγή της δύναμής μου, τον Χριστό? Ο Άγιος Παΐσιος, όπως και όλοι οι Άγιοι, δεν μας δίνουν εύκολες λύσεις. Μας δείχνουν δρόμους. Και ο δρόμος αυτός λέγεται μετάνοια, ταπείνωση και εμπιστοσύνη. Αν πραγματικά θέλεις να ξεκουραστείς, αν θέλεις να ξυπνήσεις χωρίς βάρος, αν θέλεις να επιστρέψει η χάρη στο βλέμμα σου, κάνε αυτό. Πριν κοιμηθείς απόψε, μη ζητήσεις τίποτα. Πες μόνο «Σε ευχαριστώ, Κύριε, που με ανέχεσαι και με αγαπάς ακόμα». Αυτό το ευχαριστώ είναι το πρώτο βήμα της ανάπαυσης. Κουράστηκες και δεν το παραδέχεσαι. Μα είναι εντάξει να κουράζεσαι. Ακόμη και οι Άγιοι κουράστηκαν. Ακόμη και ο Χριστός έκλαψε. Δεν είναι αδυναμία. Είναι η υπενθύμηση πως είμαστε άνθρωποι. Και ο Άγιος Παΐσιος ήξερε πολύ καλά αυτή την κόπωση που δεν έχει όνομα. Εκείνη που νιώθεις βαθιά στα κόκαλά σου, αλλά δεν την καταλαβαίνουν οι γύρω σου. Εκείνη που δεν θεραπεύεται με ύπνο ούτε με φαγητό, γιατί δεν είναι του σώματος, είναι της ψυχής. Ο γέροντας έλεγε «Οι άνθρωποι σήμερα δεν προλαβαίνουν ούτε να σηκώσουν το χέρι και να σταυρώσουν το παιδί τους. Όλα γίνονται με βιασύνη, όλα με πίεση και ύστερα λένε «Γιατί έχω ταραχή μέσα μου?» Αν η ψυχή σου είναι κουρασμένη, δεν θα τη γιατρέψει ο καναπές, ούτε το Σαββατοκύριακο, ούτε η τηλεόραση ή το κινητό, γιατί αυτά απλώς την αρκώνουν, δεν τη θεραπεύουν. Και όταν κουράζεται, η ψυχή αρχίζει να γίνεται σκληρή. Δεν έχεις υπομονή. Εκνευρίζεσαι εύκολα. Τα λόγια των άλλων σου φαίνονται επίθεση. Η προσευχή σε κουράζει. Η σιωπή σε πνίγει και αρχίζεις να απομακρύνεσαι, χωρίς καν να το καταλαβαίνεις. Τι μπορείς να κάνεις? Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε, όταν η ψυχή είναι κουρασμένη, να μην τη ζορίζεις. Να πας ήσυχα, ταπεινά, να πεις ένα Κύριε ελέησον με καρδιά. Και μετά, σιωπή. Αυτό είναι το μυστικό. Η σιωπή δεν είναι παραίτηση, είναι προσφορά. Είναι τρόπος να πεις, δεν έχω πια δυνάμεις, Κύριε. Πάρε εσύ. Αν θες πραγματικά να αλλάξει κάτι, αν θες να σταματήσει η ψυχική κόπωση που σε διαλύει, πρέπει να αποδεχτείς ότι δεν κρατάς τα πάντα στα χέρια σου. Και ο Θεός περιμένει ακριβώς αυτή τη στιγμή. Όταν πεις «Δεν μπορώ άλλο μόνος μου», τότε αναλαμβάνει εκείνος. Πάρε σήμερα 5 λεπτά και μην πεις τίποτα. Μη σκεφτείς τίποτα. Απλώς κάθισε και πες με την καρδιά σου «Εσύ ξέρεις, Κύριε». Αυτό το απλό, ταπεινό άνοιγμα μπορεί να γίνει η αρχή της αληθινής σου ανάπαυσης. Δεν χρειάζεσαι περισσότερες λέξεις. Χρειάζεσαι περισσότερη σιωπή με Θεό. Ο Άγιος Παΐσιος δεν κήρυτε με θεωρίες. Μιλούσε από πόνο, από προσευχή, από αγρυπνίες δίπλα στον πόνο των ανθρώπων. Και ήξερε, η ψυχική εξάντληση δεν λύνεται με αποδείξεις ή νουθεσίες. Λύνεται με εμπιστοσύνη. Γνήσια, παιδική, βαθιά. Και σε ρωτά σήμερα, μπορείς να αφήσεις τον έλεγχο. Μπορείς να πεις «Θεέ μου, κουράστηκα». Μα εσύ γνωρίζεις καλύτερα. Μπορείς να σταματήσεις να παλεύεις μόνος σου και να επιτρέψεις στη χάρη να σε ξεκουράσει. Ο γέροντας Παΐσιος έλεγε «Δεν κουράζεσαι τόσο από τη δουλειά όσο από την υπερηφάνεια. Όταν νομίζεις ότι εσύ πρέπει να τα λύσεις όλα, τότε έρχεται η αληθινή εξάντληση. Και είναι αλήθεια. Κουραζόμαστε όχι επειδή δεν κάνουμε διακοπές,
Αλλά επειδή δεν εμπιστευόμαστε τον Θεό, δεν ξεκουράζεται αυτός που έχει χρόνο, ξεκουράζεται εκείνος που έχει πιστεί. Πώς να ξεκινήσεις? Κλείσε για λίγο τα μάτια. Πάρε βαθιά ανάσα και πες, όχι με το στόμα, αλλά με την ψυχή. Παραδίνομαι σε σένα, Κύριε. Πάρε το βάρος μου. Μείνε έτσι, χωρίς να ζητάς τίποτα, χωρίς να περιμένεις τίποτα. Μόνο κάθισε στην αγκαλιά του, γιατί εκεί ξεκινάει η θεραπεία. Όχι όταν τα προβλήματα λύνονται, αλλά όταν εσύ γεμίζεις από ειρήνη που δεν εξαρτάται από εξωτερικές λύσεις. Ο Άγιος Παΐσιος ήξερε, όταν πάψεις να φωνάζεις, θα ακούσεις. Όταν πάψεις να πιέζεις, θα νιώσεις. Όταν πάψεις να πρέπει, θα ζήσεις. Εσύ κουράστηκες. Νιώθεις εξαντλημένος. Μην ντραπείς. Πες το στα σχόλια. Ναι, Κύριε, κουράστηκα. Και ας γίνει αυτό το βίντεο τόπος ανάπαυσης και όχι άλλης πίεσης, γιατί όλοι χρειαζόμαστε έναν Άγιο να μας υπενθυμίζει. Δεν είσαι Θεός, είσαι παιδί του Θεού και ο Πατέρας πάντα αναπαύει τα παιδιά του.